Για να μπορέσουμε να καταλάβουμε γιατί εξερράγει ο αντιδραστήρας στο Τσέρνομπιλ, πρέπει να δούμε πώς λειτουργεί ένας αντιδραστήρας RBMK, ο οποίος χρησιμοποιούνταν τότε από τη Σοβιετική Ένωση. Το κύριο στοιχείο του αντιδραστήρα είναι το ουράνιο 235 που παθαίνει σχάση ώστε να απελευθερωθεί ενέργεια. Για να μπορέσει να μην συμβεί έκρηξη, γύρω-γύρω από το πυρήνα υπάρχει νερό το οποίο απορροφάει νετρόνια. Επιπλέον υπάρχουν και ράβδοι βορείου που απορροφούν παραπάνω νετρόνια σε περίπτωση ανάγκης. Το ουράνιο βρίσκεται μέσα σε ένα δοχείο που έχει επικάλυψη από κράματα ζυρκονίου. Μία σημαντική πληροφορία για το ζυρκόνιο είναι ότι σε εξαιρετικά μεγάλες θερμοκρασίες αντιδράει με τους υδρατμούς, παράγοντας υδρογόνο που είναι εξαιρετικά εκρηκτικό. Στην περίπτωση μας, οι επιστήμονες επιχείρησαν να κάνουν ένα τεστ μιας διακοπής ρεύματος, όπου θα έκλειναν τη δίωδο των υδρατμών προς τη τουρμπίνα, που κινούν οι υδρατμοί, ώστε να δουν αν θα μπορούσε η τουρμπίνα να παρέχει ενέργεια για κάποια δευτερόλεπτα μέχρι να ξεκινήσουν οι δίζελ γεννήτριες. Όμως, όταν έγινε αυτό το τεστ, ο αντιδραστήρας φάνηκε να υπερθερμαίνεται, αφού δεν υπήρχε αρκετό νερό. Όταν το είδαν αυτό οι χειριστές του αντιδραστήρα, επιχείρησαν να μειώσουν την ισχύ, αλλά με τόσο μειωμένη ισχύ, δεν μπορούσε να διεξαχθεί το τεστ. Με εντολή του υπεύθυνου λοιπόν, αυξήθηκε ξανά η ισχύς. Όμως, δεν υπήρχε αρκετό νερό για να απορροφήσει τα νετρόνια, και η ισχύς ανέβηκε σε τεράστια επίπεδα. Τότε, οι χειριστές πάτησαν το κουμπί για να βάλουν στο νερό όλες τις ράβδους βορείου. Όμως, οι ράβδοι είχαν άκρη από γραφίτη, ο οποίος απορροφά λιγότερα νετρόνια από ότι το νερό, και επομένως το έκανε χειρότερο, ώσπου και από την πίεση των υδρατμών, εξερράγει το καπάκι. Αφού είχε εισέλθει αέρα στον αντιδραστήρα, η τεράστια θερμοκρασία και η παρουσία του γραφίτη που ήταν εξωτερικά του αντιδραστήρα, δημιούργησαν νέα έκρηξη, που ήταν και η πιο καταστροφική, αφού ο πυρήνας του αντιδραστήρα αποκαλύφθηκε. Έπειτα, η φωτιά που υπήρχε και η παρουσία αέριου υδρογόνου, από την αντίδραση του ζυρκονίου με τους υδρατμούς, δημιούργησε και άλλη έκρηξη, που διασκόρπισε περαιτέρω ραδιενέργεια στην ατμόσφαιρα.